Έχω την αίσθηση ότι ο Παύλος κάτι μου έκρυβε. Μην την αφήσει να καταστρέψει την ευτυχία μας. Υπάρχει κάτι που δεν σου το έχω πει. Πρόκειται για τη Χλόη. Είναι έγκυος. Όσο βρίσκομαι εδώ κινδυνεύω. Και εγώ και το παιδί μου. Πρέπει να έρθετε. Φοβάμαι. Ήμουν ερωτευμένη μαζί σου. Πολύ. Έλα να φύγουμε από εδώ, σε παρακαλώ. Αυτές τις υποθέσεις τις αναλάμβανε όλες ο ενωμοτάρχης, ο Βλάσης. Γνωρίζω πολύ καλά πως τον λέγανε τον ενωμοτάρχη μας. Θέλω να πιστεύω ότι το λένε ακόμα. Ξαφανισμένος είναι ο άνθρωπος, δεν είναι νεκρός. Φύγε από το σπίτι μου! Θέλω να επιστρέψει στην κλινική τώρα! Άσε με να φύγω και δεν θα με δεις ποτέ ξανά εδώ, στο υπόσχομαι. Άγιος Έρωτας. Δευτέρα ως Πέμπτη στις 9 το βράδυ.